Σήμερα ξεκινάει μια νέα εκπομπή, ταξίδι στον κόσμο, ένα ελληνικό ταξίδι στον κόσμο και πρώτος προορισμός μας είναι η Ρώμη και η Μπολόνια, Ιταλία, και πάμε να συναντήσουμε Έλληνες που μας κάνουν περήφανους εκεί και έχουν κάνει επιχειρηματικά βήματα και όχι μόνο, και καλλιτεχνικά, και είμαστε στο Ελευθέριος Βενιζέλος και σε λιγάκι φεύγουμε. Όλοι αυτοί εδώ είναι που περιμένουν για να μπουν στο αεροπλάνο και θα σας δω στη Ρώμη. Μια μισή ώρα ιδανικά διαρκεί η πτήση μέχρι το αεροδρόμιο της Ρώμης. Καθημερινά εκατοντάδες ταξιδιώτες επιλέγουν το αεροπλάνο σε μια από τις τουλάχιστον 3 πτήσεις που την ενώνουν με την Αθήνα. Και μόλις φτάσαμε στη Ρώμη, στο Λεωνάρντο ντα Βίντσι, το αεροδρόμιο της Ρώμης, το οποίο είναι τεράστιο, νομίζω, και ψάχνουμε να βρούμε την πύλη μας για να μετεπιβαστούμε για την Μπολόνια. Για να δούμε πότε θα την βρούμε. Η Μπολόνια, στα βόρεια της Ρώμης, με το αεροπλάνο απέχει από την Ιταλική πρωτεύουσα λιγότερο από μισή ώρα. Είναι όμως και ένα σταυροδρόμιο οδικών και σιδηροδρομικών αξώνων, μια περιοχή που γίνονται σημαντικές εκθέσεις και που έχουν την έδρα τους μεγάλες βιομηχανίες. Μόλις φτάσαμε στην Μπολόνια, μετά από αρκετές ώρες, στο Γουελιέλμο Μαρκόνι, το αεροδρόμιο της, το οποίο ωραίο είναι, συμπαθητικό, και πάμε να ανακαλύψουμε τι κάνει το απόγευμα η Μπολόνια και πού είναι οι Έλληνες. Η πόλη έχει σχεδόν 400.000 κατοίκους, αλλά και το παλαιότερο πανεπιστήμιο της Ευρώπης που λειτουργεί επισήμως από το 1088 και φιλοξενεί πολυάριθμους φοιτητές που ζωντανεύουν την κοινωνική και πολιτιστική καθημερινότητά της. Πρώτη μέρα Μπολόνια και κάπου πρέπει να μείνουμε. Hotel Majestic, Gio Baglioni, και πάμε να δούμε τι μας περιμένει σε αυτό το ξενοδοχείο. Do you like jazz? Do you like jazz? Do you like jazz? Do you like jazz? Το Grand Hotel Majestic, το παλαιότερο και πιο διάσημο ξενοδοχείο, βρίσκεται στην καρδιά της πόλης. Το υπέροχο 5 αστέρων Deluxe ξενοδοχείο σχεδιάστηκε από τον αρχιτέκτονα Αλφόνσο Τορετζιάννη κατά το πρώτο μισό του 18ου αιώνα και χτίστηκε με εντολή του καρδινάλιου Πρόσπερο Λαμπερτίνη, ο οποίος αργότερα έγινε Πάπας. Το παλάτζο είναι στην πραγματικότητα χτισμένο στην κορυφή ενός αρχαίου ρωμαϊκού δρόμου, ενώ τα 109 δωμάτια διαθέτουν ένα τέλειο μείγμα του κλασικού ιταλικού στυλ. Είμαστε απ' έξω από το ξενοδοχείο μας και πάμε μια βόλτα να γνωρίσουμε την Μπολόνια. Ναι. Και όπως βλέπουμε εδώ, καλά θα είναι. Πάμε να δούμε. Η Μπολόνια είναι γνωστή για τους πύργους της και τις στοές της που φτάνουν τα 38 χιλιόμετρα και την κάνουν μοναδική, με το κέντρο να αποτελείται εξ ολοκλήρου από στοές, ανάμεσα στις οποίες και η μεγαλύτερη στον κόσμο στοά του Αγίου Λουκά, μήκους 3,5 χιλιόμετρων και με 666 καμάρες. Η πόλη έχει το μεγαλύτερο μεσαιωνικό ιστορικό κέντρο της Ευρώπης μετά από εκείνο της Βενετίας, ενώ έχει αποκτήσει πολλά παρωνύμια. Το «Η μορφωμένη» Λαντότα είναι μια αναφορά στο πανεπιστήμιό της, ενώ το «Η παχιά» Λαγκράζα σχετίζεται με την ιδιαίτερα πλούσια κουζίνα της. Τέλος, το «Η κόκκινη» Λα Ρόζα
αρχικά παρέπεμπε στο χρώμα των στεγών του ιστορικού της κέντρου, στην πορεία όμως συνδέθηκε με την πολιτική κατάσταση στην πόλη, η οποία και θεωρείται μέχρι και σήμερα προπύργιο της αριστεράς. Τον 12ο αιώνα η Μπολόνια ήταν μια από τις 5 μεγαλύτερες πόλεις της Ευρώπης και ήταν γεμάτη από πανύψηλους πύργους. Υπολογίζεται ότι υπήρχαν γύρω στους 180. Οι πύργοι χτίζονταν από μεγάλες φεουδαρχικές οικογένειες και ήταν σύμβολα της δύναμής τους. Όσο πιο δυνατή ήταν κάθε οικογένεια, τόσο πιο ψηλό πύργο είχε. Και ψάχνοντας όλα τα στενάκια της Μπολόνια, βρίσκουμε αξιοθέατα, όπως κάποια είναι πολύ περίεργα, όπως ο πύργος πίσω, ο οποίος γέρνει λίγο. Πάμε να δούμε. Σήμερα στο κέντρο της πόλης δεσπόζουν 2 από αυτούς τους πύργους. Ο μεγαλύτερος είναι ο πύργος των Ασινιέλη, που φτάνει τα 102 μέτρα, και μικρότερος εκείνος των Γκαρισέντα, ύψους 49 μέτρων. Ο ψηλότερος πύργος γέρνει περίπου κατά 2,5 μέτρα, ενώ ο μικρότερος περίπου κατά 3. Οι Ασινιέλη άρχισαν να χτίζουν πρώτοι και μετά οι Γκαρισέντα αποφάσισαν ότι πρέπει να φτιάξουν έναν ψηλότερο. Αυτό έκανε τους Ασινιέλη να προσθέτουν μερικά μέτρα στο δικό τους. Κάθε φορά που πρόσθεταν οι μεν λίγα μέτρα στον πύργο τους, πρόσθεταν και οι δε στο δικό τους. Έτσι, ο πύργος των Γκαρισέντα είχε φτάσει να γέρνει τόσο πολύ που οι αρχές της πόλης τους υποχρέωσαν να κόψουν την κορυφή του προτού αυτή πέσει πάνω στους περαστικούς. Σήμερα ο πύργος των Γκαρισέντα είναι μόνο 49 μέτρα, ενώ ο πύργος των Ασινιέλη γέρνει περισσότερο κάθε χρόνο. Και αφού ήπιαμε ένα εσπρεσάκι ιταλικό, πάμε να ανακαλύψουμε την υπόλοιπη πόλη. Πέρα από την ιστορία της, η πόλη ξεχωρίζει για τα πολυάριθμα καφέ, το μοναδικό ιταλικό φαγητό, τη μόδα, αλλά και την τέχνη που συναντά κανείς ακόμα και στο δρόμο. Στην Μπολόνια βρίσκεται και η ξακουστή σχολή κινηματογράφου Σινετέκα, η οποία έχει όλες σχεδόν τις ταινίες που έχουν παραχθεί στον πλανήτη και εκτός από σχολή λειτουργεί και ως μουσείο. Η υφημισμένη όπερα της Μπολόνια συμπληρώνει φέτος 250 χρόνια λειτουργίας και επέλεξε τον διεθνώς καταξιωμένο Έλληνα γλύπτη Νίκο Φλόρο για τους επίσημους εορτασμούς της με την ατομική έκθεση των γλυπτών κοστούμιων της κορυφαίας Ελληνίδας ντίβας Μαρίας Κάλλας. Η μεγάλη ντίβα άλλωστε είχε εμφανιστεί στην όπερα της Μπολόνια και η τιμή αυτή ήταν επιβεβλημένη και έγινε συμβολικά με έναν επίσης Έλληνα καλλιτέχνη. Καλησπέρα Νίκο και live. Σε ευχαριστούμε που μας δέχτηκες να μας δώσεις αυτή τη συνέντευξη και να μας δείξεις την Μπολόνια. Θα ήθελα να σου ρωτήσω πώς και ήρθες στην Μπολόνια. Έχω έρθει στην Μπολόνια εδώ γιατί με καλέσανε για τα 250 χρόνια της όπερας στον εορτασμό για να παρουσιάσω μια έκθεση για τη Μαρία Κάλλας. Η Μπολόνια είναι μια υπέροχη πόλη στην Βόρειο Ιταλία, το οποίο θυμίζει πίνακες του Τζόρτζο Ντεκίρικου. Σαν Έλληνας βρίσκω πάρα πολλά ελληνικά στοιχεία σε αυτή την πόλη, γιατί μην ξεχνάμε ότι ο ελληνικός πολιτισμός έχει δώσει τα φώτα του ανά τον κόσμο. Έτσι και σε αυτή την πόλη βλέπεις σε πάρα πολλές γωνιές ελληνικά στοιχεία. Λοιπόν, ο Νίκος Φλόρος, όπως μας είπε και πριν λίγο, ήρθε εδώ στην Μπολόνια γιατί τον καλέσανε. Καλέσανε έναν Έλληνα από την όπερα να κάνει κάτι πολύ σημαντικό. Και τώρα θα τον ρωτήσουμε γιατί έφυγε από την Ελλάδα και είτε ήρθε εδώ στην Μπολόνια ή ήταν κάπου αλλού. Για να μας πει. Έχω φύγει πάρα πολλά χρόνια από την Ελλάδα, από μικρή ηλικία. Ο λόγος όμως το τελευταίο καιρό είναι η οικονομική κρίση στην Ελλάδα, είναι τόσο πολύ έντονη που να θες και να επιστρέψεις δεν μπορείς λόγω αυτής της κατάστασης. Οι ευκαιρίες στο εξωτερικό ήταν πολύ περισσότερες σε σχέση με την Ελλάδα και ήμουν ένας από τους τυχερούς Έλληνες που κατάφερα να αναγνωριστεί η δουλειά μου στο εξωτερικό, στην Ιταλία και στην Αμερική. Έχω φύγει για τη Νέα Υόρκη εδώ και πάρα πολλά χρόνια, εδώ και 12 χρόνια περίπου, όπου εκεί ανέπτυξα και την καλλιτεχνική μου δραστηριότητα. Όμορφα. Και πώς θα βλέπεις τα πράγματα εδώ στην Ιταλία, όσο είσαι εδώ? Η Ιταλία βλέπω ότι δεν έχει επηρεαστεί τόσο πολύ από την οικονομική κρίση της Ευρώπης, γιατί είναι πολύ πιο οργανωμένη και μην ξεχνάμε ότι έχει μια μεγάλη βιομηχανία
Εύχομαι αντίστοιχα και η Ελλάδα να ξεπεράσει αυτή την κατάσταση και πολύ σύντομα μάλιστα. Γιατί ως Ευρώπη πιστεύω ότι είμαστε μια οικογένεια και πρέπει να υποστηριχθούμε με σωστό τρόπο και όχι μια χώρα να καταστρέφει την άλλη. Πολύ σωστά. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Τώρα, στην κατάσταση που είσαι, με ό,τι έχεις κάνει, με όλη αυτή την αναγνώριση, πες ότι η Ελλάδα άρχισε να έχει ανάπτυξη. Θα γύρναγες εκεί? Πάντα γυρνάω στην Ελλάδα γιατί η Ελλάδα είναι τόπος έμπνευσης και ειδικά αν υπάρξει μια πραγματική ανάπτυξη, γιατί όχι να μην γυρίσω στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι η πατρίδα μου, την αγαπώ και εκεί αισθάνομαι ότι ανήκω στο σπίτι μου, στην οικογένειά μου. Πολύ σωστά. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Δεν είπαμε καθόλου με τι ασχολείσαι. Να μας πεις ακριβώς τι κάνεις, έτσι ώστε να ξέρουμε τι θα δούμε σε αυτό που ετοιμάζεις εδώ στην Ιταλία. Ναι, είμαι γλύπτης, ασχολούμαι με μια ειδική τεχνική που έχω αναπτύξει εδώ, που προέρχεται από αλουμίνιο και έχω δημιουργήσει μια έκθεση η οποία είναι σε σχέση με τη Μαρία Κάλλας, που θα μπορέσετε να τη δείτε εδώ πέρα στην όπερα της Μπολόνιας, που θα διαρκέσει περίπου 1 μήνα. Όμορφα. Πιστεύω ότι μας κάλυψες. Σου ευχόμαστε καλή τύχη. Ευχόμαστε να πάνε όλα καλά σε έναν ακόμα Έλληνα που αναγνωρίζεται στο εξωτερικό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε να μας δείξεις την Μπολόνια και το τι έχεις κάνει εδώ. Είμαστε μέσα στην όπερα και κάποιος Έλληνας, ο δικός μας Νίκος Φλόρος, έχει έκθεση μόνο για αυτόν. Πάμε να δούμε τι μας έχει ετοιμάσει. Η ιδιαιτερότητα και η μοναδικότητα των έργων του Νίκου Φλόρου οφείλεται στα θέματα, στα υλικά αλλά και στον τρόπο χρησιμοποίησής τους. Εντυπωσιαστήκαμε από το πρώτο μέρος της έκθεσης του Νίκου Φλόρου που συναντήσαμε πριν. Για να δούμε τι άλλο μας επιφυλάσσει. Πάμε να δούμε στην είσοδο της όπερα τι άλλο έχει κάνει. Σήμερα ήρθαμε στην όπερα πάλι να συναντήσουμε τον Νίκο Φλόρο και που μας κάλεσε στο press release που έχουμε για την νέα του έκθεση με θέμα τη Μαρία Κάλλας, όπως μπορεί να είχαμε πει, και πάμε μέσα να δούμε τι γίνεται με τους δημοσιογράφους και εννοείται το εκθαμποτικό λόμπι της έκθεσης με τα έργα του Νίκου Φλόρου, με ένα δείγμα μάλλον από τα έργα, για να τα δούμε. Εκατομμύρια κουτάκια αναψυκτικών γίνονται νήμα που υφαίνουν το ύφασμα, με το οποίο δημιουργεί τις τουαλέτες που φορέθηκαν από τη Μαρία Κάλλας και από την Grace Kelly του Μονακό. Για τον καλλιτέχνη, το μεταλλικό κουτάκι είναι το κουκούλι ενός μεταξοσκόλικα και το ύφασμα που φτιάχνεται από αυτό είναι μεταλλικό μετάξι, όπως συνηθίζει να το λέει. Καθόμενος εδώ πέρα μπροστά από το ναό της Αθέας και βλέποντας μπροστά μου το μπλε του Αιγαίου, σε ένα σημείο που πριν πάρα πολλά χρόνια σκορπίστηκε η στάχτη της Μαρίας Κάλλας. Ένα σημείο που επιλέχτηκε για να μπορεί, θα έλεγα, η στάχτη της να φτάσει μέχρι εδώ το ναό για μέσω του μπλε. Το μπλε που ενώνει, θα έλεγα, όλους τους πολιτισμούς. Ένα πράγμα που πάντα με απασχολούσε στη τέχνη είναι το πώς
μπορεί να δημιουργήσεις πράγματα τα οποία να μπορούν να κάνουν έναν άνθρωπο να αισθάνεται καλύτερα βλέποντας ένα έργο τέχνης. Δεν θα ήθελα να φτιάχνω έργα τα οποία να προβληματίζω τον κόσμο. Θα ήθελα να είναι τα έργα όπως είναι κατά προσέγγιση και τα αρχαία ελληνικά μνημεία και θα έλεγα κατά επέκταση οι αρχαίοι Έλληνες γλύπτες, οι οποίοι δημιουργήσαν έργα τα οποία να δημιουργούν την αίσθηση του κάλους. Βλέποντας ένα γλυπτό να αισθάνεσαι πιο κοντά στο όμορφο, στο θείο, στο κάλος, όπως λέγανε. Η τέχνη είναι η ιδέα, δεν είναι τίποτα άλλο. Αλλά η ιδέα προϋποθέτει και τεχνική το να υλοποιήσεις αυτή την ιδέα. Βλέποντας ένα κομμάτι μάρμαρο εδώ δίπλα, ένα αρχαίο κομμάτι μάρμαρο που κάποτε αποτελούσε ένα κομμάτι ενός μνημείου, εδώ ειδικά του Ναού της Αφέας, αυτή η ιδέα υλοποιήθηκε πάνω σε αυτά τα μάρμαρα και δημιουργήσανε ένα εξαιρετικό αριστούργημα. Έτσι και εγώ χρησιμοποιώ διάφορα υλικά τα οποία διαμέσου μιας ιδέας, η οποία δεν ξέρουμε από πού προέρχεται αυτή η ιδέα, ποια είναι δηλαδή η φόρμουλα που να δημιουργήσει μια ιδέα. Θα έλεγα είναι πολλοί παράγοντες που παίζουν ρόλο στο να μπορέσεις να δημιουργήσεις και ειδικά να δημιουργήσεις τέχνη. Σίγουρα η τέχνη είναι η τροφή της ψυχής, γιατί χωρίς τέχνη, χωρίς δημιουργία, θα είμαστε, πιστεύω, σαν τα ζώα. Αν και τα ζώα πολλές φορές πιστεύω ότι και αυτά έχουν ανάγκη τη τέχνη, τώρα με το δικό τους τρόπο και αυτά την αντιλαμβάνονται. Με ρωτήσανε ένα πράγμα που θα μπορούσε να είναι σημαντικό. Τι είναι πιο σημαντικό πράγμα, αναρωτήθηκα με τον εαυτό μου. Νομίζω το πιο σημαντικό πράγμα είναι το φως. Το φως που σε όλο το πλανήτη, σε όλη τη γη, είναι το ίδιο, είναι το μοναδικό πράγμα που είναι το ίδιο. Το φως, ο ήλιος. Αλλά εδώ στην Ελλάδα έχουμε μια ιδιαιτερότητα. Αυτό το φως μετουσιώνεται και γίνεται, θα έλεγα, ένα έργο τέχνης, πάει σε μια ιδέα, δηλαδή μετουσιώνεται σε μια ιδέα. Δηλαδή αυτό το φως φωτίζει αυτά τα εξαιρετικά έργα τέχνης που μας αφήσαν οι προγόνοι μας και εμείς συνεχίζουμε με το δικό μας τρόπο να δημιουργούμε άλλα έργα, αλλά πάνω στην ίδια λογική. Όταν εννοώ να επιβληθείς στην τέχνη, όταν μάλλον επιβάλλεσαι στην τέχνη και επιβάλλεσαι όχι μόνο στην τέχνη, επιβάλλεσαι στον κόσμο. Ο καλλιτέχνης είναι σαν ένας μικρός δικτάκτορας, έτσι χαρακτηρίζεται. Γιατί έχει μια ιδέα την οποία την υλοποιεί και πραγματικά μέσα από αυτή την ιδέα περνάει πάρα πολλά μηνύματα. Είτε το θέλει είτε όχι, διαμορφώνει κάποιες καταστάσεις. Γι' αυτό και πάρα πολλοί πολιτικοί ανά τους αιώνες και θρησκευτικοί ηγέτες χρησιμοποιούσαν την τέχνη για να μπορέσουν να περάσουν τα μηνύματά τους. Είναι το λεγόμενο η στρατευμένη τέχνη. Όπως υπήρξε η Ρώσικη Πρωτοπορία, δηλαδή στην ιστορία υπάρχουν χιλιάδες παραδείγματα. Άρα και ο καλλιτέχνης είναι ένας μικρός, θα έλεγα, δεν θα έλεγα θεός, ένας μικρός δικτάκτορας. Αυτό είναι. Επιβάλλει με τον δικό του τρόπο. Εγώ θέλω να υπάρχουν καλοί, εντός εισαγωγικών, καλλιτέχνες οι οποίοι να εκφράζουν ανώτερες ιδέες και όχι ιδέες οι οποίες εξυπηρετούν τα συμφέροντα κάποιων άλλων ανθρώπων για να μπορέσουν να τις χρησιμοποιήσουν για δικό τους συμφέρον.
Ζώντας πολλά χρόνια στο εξωτερικό και δουλεύοντας εκεί ως καλλιτέχνης, θα ήθελα να μπορούσε να υπήρχε ένα βήμα για άλλους νέους καλλιτέχνες Έλληνες, οι οποίοι να μπορούσαν να δείχνουν τη δουλειά τους έξω, και θα έλεγα είτε στην Ευρώπη είτε στην Αμερική. Γιατί έχουμε μείνει στον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό, μείναμε σε αυτό το κομμάτι και πολλοί έξω με ρωτάνε συνέχεια, μα δεν έχετε σύγχρονη τέχνη στην Ελλάδα, δεν έχει η Ελλάδα καινούριους καλλιτέχνες. Νομίζω εκεί θα πρέπει να στραφούμε, να δώσουμε ένα καινούριο βήμα στους νέους ανθρώπους, να μπορέσουν να εκφράσουν πάντα με τον δικό τους τρόπο μια σύγχρονη Ελλάδα, να δουν και έξω ότι υπάρχει και μια σύγχρονη Ελλάδα. Δεν είναι μια Ελλάδα που ήταν πριν 2.500 χρόνια. Αυτή η Ελλάδα σίγουρα υπάρχει και τη τιμάμε και είναι μέσα στο DNA μας υπάρχει. Αλλά σήμερα πρέπει να δείξουμε και μια άλλη εικόνα, να γίνει ο συνδετικός κρίκος, θα έλεγα, του αρχαίου με το σύγχρονο. Δεν θα πρέπει πια, πιστεύω, να κάνουμε άλλες πολύ μεγάλες εκθέσεις σε σχέση, από την Ελλάδα πάντα, σε σχέση με τα αρχαία μας και σε σχέση με τον αρχαίο πολιτισμό. Σίγουρα είναι πολύ σημαντικός, αλλά και πολύ σημαντική είναι οι καινούργιοι άνθρωποι, η καινούργια κοινωνία, η οποία έχει την ανάγκη της υποστήριξης αυτής. Δεν θα έλεγα ότι έχει ανάγκη, ας πούμε, ο Παρθενώνας να παρουσιαστεί είτε στο Λούβρο είτε στο Μητροπολιτικό. Ο Παρθενώνας είναι εκεί και από όλο τον κόσμο μπορούν να πάνε να τον επισκεφτούν. Αλλά ένας καινούριος καλλιτέχνης έχει την ανάγκη να δείξει, να δημιουργήσει έναν άλλο Παρθενώνα με το δικό τρόπο πάντα στο οποιοδήποτε μέρος του κόσμου. Πιστεύω στους καινούριους Παρθενώνες, στους καινούριους Φιδείες. Το Ίδρυμα George Best Kostakos Foundation ιδρύθηκε πριν 4 χρόνια στη Νέα Υόρκη με βάση... Okay. Πάμε πάλι. Πιο δυνατά. Το Ίδρυμα George Best Kostakos Foundation ιδρύθηκε στη Νέα Υόρκη πριν 4 χρόνια. Με έδρα του τη Νέα Υόρκη και μία αντίστοιχη άλλη έδρα του στην Αίγινα, στο νησί της Αίγινας, με κέντρο την Αγία Μαρίνα. Εγώ ως πρόεδρος της Νέας Υόρκης συνεχίζουμε πάνω στους σκοπούς του Ιδρύματος, που από τους βασικότερους σκοπούς είναι η καταπολέμηση του καρκίνου, ειδικά της ασθένειας του καρκίνου του εγκεφάλου. Η βάση του Ιδρύματος που είναι στη Νέα Υόρκη, εδώ και 4 χρόνια που δημιουργήθηκε, σαν να θέλαμε να τραβήξουμε μία γραμμή από τη Νέα Υόρκη στην Ελλάδα, ενώνοντας το Μανχάταν με την Αίγινα, με τον ναό της Αφέας, όπως και η Αφέα έχει ουσιαστικά, όπως λέγεται, ένα τρίγωνο μεταξύ του Παρθενώνα, το ναό του Ποσειδώνα στο Σούνιο και η Αφέα δημιουργούν ένα τέλειο τρίγωνο. Έτσι δημιουργούμε κι εμείς μία γραμμή μεταξύ Νέας Υόρκης και Ελλάδας, αλλά αυτή η γραμμή είναι μία γραμμή ανθρωπιστική, μία γραμμή φιλανθρωπίας για μέσω του Ιδρύματος, που ο σκοπός του είναι να βοηθάει και να υποστηρίζει άτομα που πάσχουν από καρκίνο του εγκεφάλου. Πάνω σε αυτή τη γραμμή, θα έλεγα ξανά, προχωράμε με σταθερά βήματα για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε και να χτίσουμε όλο αυτό το μεγάλο όραμα που ο Γιώργος ο Κωστάκος μας το άφησε ως κληρονομιά, να συνεχίσουμε το δικό του όραμα. Εδώ στην Αίγινα, ειδικά στην περιοχή της Αγίας Μαρίνας, βρίσκεται το άλλο παράρτημα του Ιδρύματος, που πρόεδρος είναι ο αδερφός του Γιώργου, ο Νίκος ο Κωστάκος, που πραγματικά έχουν γίνει πάρα πολύ μεγάλες και αξιόλογες εκδηλώσεις, με αφετηρία πολλές φορές και εδώ το ναό της Αφέας, όπως πριν λίγο καιρό που κάναμε μια μεγάλη συναυλία με την διάσημη χοροδία Gibbs από το Hong Kong, που παρουσιάσανε δίπλα στο ναό
μια εξαιρετική παράσταση. Εξίσου κάνουμε έναν μεγάλο ημιμαραθώνιο αγώνα δρόμου, μία φορά το χρόνο, που ουσιαστικά κάνει ένα κύκλο του νησιού και συνεχίζουμε με φόντο το μπλε του Αιγαίου και με πολλά όνειρα και ελπίδες να συνεχίσουμε το έργο μας του Ιδρύματος. Είμαι ο Νίκος Κωστάκος, πρόεδρος του Ελληνικού Ιδρύματος, Γιώργος Μπες Κωστάκος. Το Ίδρυμα συστάθηκε το 2009 μετά την απώλεια του Γιώργου, με έδρα τη Νέα Υόρκη και βέβαια τη γενέτειρα του Γιώργου την Αίγινα. Συνεργαζόμαστε με αρκετούς ευρωπαϊκούς αλλά και αμερικάνικους φορείς. Σκοπή του Ιδρύματος είναι η συνέχιση της πολιτιστικής φιλοσοφίας που είχε και ο Γιώργος, οι συνεργασίες με ιδρύματα της Αμερικής και της Ευρώπης, το φιλανθρωπικό του έργο, και μέσα σε αυτά τα πλαίσια συνεργαζόμαστε και με συλλόγους οι οποίοι έχουν δει από κοντά το έργο που πραγματοποιούσε ο Γιώργος εν ζωή. Οι σκοποί του Ιδρύματος βέβαια έχουν να κάνουν με την καταπολέμηση του καρκίνου του εγκεφάλου, την ασθένεια από την οποία και ο ίδιος ο Γιώργος ο Κωστάκος έφυγε. Έχουν να κάνουν με φιλανθρωπικές κινήσεις, έχουν να κάνουν με τον πολιτισμό, με αθλητισμό. Στις φιλανθρωπικές κινήσεις είναι εκδηλώσεις που γίνονται σε ετήσια βάση, τόσο στο νησί της Αίγινας αλλά και στην Αθήνα και στο Νέα Υόρκη βέβαια, όπου έσοδά τους πηγαίνουν σε φιλανθρωπικούς και ιατρικούς σκοπούς. Στα πολιτιστικά γίνονται αρκετές εκδηλώσεις και βέβαια η μεγαλύτερη είναι η ετήσια απονομή βραβείων σε επιφανείς Έλληνες και ξένους του πολιτισμού, των ιατρικών επιστημών, των τεχνών και της φιλανθρωπίας. Στις αθλητικές εκδηλώσεις του Ιδρύματος έχουν ενταχθεί πολλά είδη διαφορετικών εκδηλώσεων που γίνονται σε συνεργασία και με τοπικούς φορείς αλλά και με συλλόγους από όλη την Ελλάδα. Και βέβαια πάνω απ' όλα είναι ο Διεθνής Ημιμαραθώνιος της Αίγινας, που έχει την ονομασία Γιώργος Μπες Κωστάκος. Γίνεται σε ετήσια βάση, είναι 21 χιλιόμετρα, με πολύ μεγάλη συμμετοχή και από Έλληνες αθλητές και από ξένους. Ως γνωστόν, ο Γιώργος ήταν Βαλκανιονίκης με την μεικτή ομάδα της ενόργανης γυμναστικής και γι' αυτό το λόγο και ο ημιμαραθώνιος της Αίγινας εντάχθηκε άμεσα στο πλάνο της Ελληνικής Ομοσπονδίας Συλλόγων Λαϊκού Μαζικού Αθλητισμού και Υπεραποστάσεων. Φέτος θα γίνει στις 23 Σεπτεμβρίου με κίνηση από την παλιά προβλήτα στην πόλη της Αίγινας και τελικό σταθμό στην Αγία Μαρίνα, τη γενέτειρα του Γιώργου, περνώντας βέβαια από θρησκευτικά μνημεία όπως είναι το μοναστήρι του Αγίου Νεκταρίου, από το κημητήριο που είναι η τελευταία κατοικία του Γιώργου στο Μεσαγρό και βέβαια από το ναό της Αφέας, στον οποίο βρισκόμαστε, με φόντο το χωριό της Αγίας Μαρίνας, όπου και θα καταλήξει. Φέτος ο ημιμαραθώνιος Αίγινας Γιώργος Μπες Κωστάκος θα γίνει στις 23 Σεπτεμβρίου, Κυριακή πρωί. Θα ξεκινήσει από την παλιά προβλήτα στην πόλη της Αίγινας, θα περάσει από θρησκευτικά και ιστορικά μνημεία του νησιού, θα περάσει από το μοναστήρι του Αγίου Νεκταρίου, από την Αφέα, από το ναό της Αφέας, από το κημητήριο βέβαια, όπου είναι κομβικό σημείο, μιας και εκεί βρίσκεται η τελευταία κατοικία του Γιώργου. Φέτος είχαμε επίσης και μια πολύ μεγάλη διάκριση στο Ίδρυμα, στο όνομα του Γιώργου Κωστάκου. Ο Διεθνής Οργανισμός Albert Schweitzer στην Βιέννη απένιμε στον Γιώργο, διαμέσου του Ιδρύματος, το χρυσό παράσημο ανθρωπιστικής αξίας. Είναι πολύ μεγάλη τιμή για το Ίδρυμα και για εμάς που το παραλάβαμε προσωπικά, μιας και ο μοναδικός άλλος Έλληνας ο οποίος το είχε αυτό το μετάλλιο ήταν ο αείμνηστος Νίκος Καζαντζάκης. Στα άμεσα σχέδια του Ιδρύματος είναι η δημιουργία ενός ελικοδρομίου στην ευρύτερη περιοχή της Αγίας Μαρίνας. Ένα ελικοδρόμιο το οποίο θα μπορεί να ανταπεξέλθει σε κάποιες επίγουσες περιπτώσεις. Είναι ένα μεγαλύτερο project αυτό του υποθαλάσσιου μουσείου, το οποίο θα έχει λιπτά
γνωστών καλλιτεχνών και θα είναι εναρμονισμένο με το περιβάλλον της Αγίας Μαρίνας. Θα προσπαθήσουμε όσο πιο γρήγορα να κατασκευάσουμε αυτό το ανοιχτό θέατρο που ήθελε και ο Γιώργος, ώστε να γίνονται θεατρικές παραστάσεις, και βέβαια μια μεγάλη biennale έκθεση, η οποία θα είναι σε ετήσια βάση. Θα γίνεται και αυτή στην περιοχή της Αγίας Μαρίνας, με σκοπό όλες αυτές οι εκδηλώσεις που έχει προγραμματίσει το Ίδρυμα σε ετήσιες βάσεις και οι οποίες έχουν ήδη καθιερωθεί, να μπορέσουν να δώσουν πάλι την έγκλη στην Αγία Μαρίνα και να την τοποθετήσουν στον τουριστικό χάρτη της Ελλάδος όπως ήταν και παλαιότερα. Δυστυχώς η βόλτα μας έφτασε στο τέλος και σήμερα θα φύγουμε. Θα πετάξουμε από την Πολόνια στη Ρώμη και Ρώμη Αθήνα, να γυρίσουμε πίσω στην Ελλάδα, στην Ελλαδίτσα μας, και τώρα το επόμενο μας ραντεβού είναι κάπου αλλού με άλλους Έλληνες, περισσότερους Έλληνες, και πάμε να πετάξουμε. Ο Μαρκόνι, το αεροδρόμιο της Μπολόνια, και γυρνάμε σπίτι. And you tread a troubled track.